Αγαπητοί συνεργάτες και πελάτες, μόλις παραλάβαμε την Technomig 215 Dual Synergic και θα την συγχρονίσουμε έτσι ώστε να δουλεύουμε με ό,τι σύρμα και με ό,τι μέθοδο θέλουμε. Καταρχήν, συμβουλευόμαστε το ταμπελάκι που έχει στο εσωτερικό η μηχανή. Θα εστιάσει τώρα η κάμερα εδώ να το δείτε, το οποίο μας λέει, μας καθοδηγεί τι θέλουμε να κολλήσουμε και πώς θα βάλουμε τα αντίστοιχα σώματα και τσιμπίδα. Μας λέει λοιπόν αν θέλουμε να κολλήσουμε με τη μέθοδο MIG με αέριο, έχει ένα καλώδιο εδώ στο εσωτερικό της μηχανής, θα το δείτε τώρα, που είναι στο συν. Μένει στο συν όπως είναι και το σώμα μπροστά, το σώμα αυτό εδώ, μπαίνει στο πλήν. Και εδώ έχει πρόσημα συν και πλήν. Μπαίνει στο πλήν. Αν θέλουμε να κολλήσουμε με σύρμα flux, το οποίο δεν χρησιμοποιεί αέριο, το καλώδιο αυτό εδώ που είναι συν, το λύνουμε με ένα άλεν από τη θέση συν και το βάζουμε στη θέση πλήν. Αλλά αλλάζουμε όμως και τη θέση του σώματος μπροστά. Όπως μας λέει λοιπόν το πινακάκι, το σώμα για το flux πρέπει να είναι στο συν. Το παίρνουμε λοιπόν και το ανεβάζουμε πάνω στο συν. Άλλη λειτουργία της μηχανής είναι η μέθοδο TIG, που χρησιμοποιεί την τσιμπίδα με το ρουμπινέτο και μπαίνει στο πλήν μπροστά, εδώ, στο πλήν της μηχανής, και το σώμα μπαίνει στο συν ως έχει. Άλλη μέθοδος είναι το MIMI το ηλεκτρόδιο, που μπαίνει στο συν της μηχανής μπροστά και το σώμα μπαίνει στο πλήν. Εδώ θα σας δείξουμε τώρα πώς ρυθμίζεται η μηχανή μπροστά. Είναι πολύ απλή, αλλά απλώς θέλει λίγο προσοχή στις ρυθμίσεις. Θα αφήσουμε τη λειτουργία flux. Το σύρμα φοριέται εδώ στη βάση του, περνάει ανάμεσα στο ράουλο και στο ρολεμάν που έχει πάνω, μπλοκάρει με το σύστημα αυτό εδώ και σφίγγουμε περίπου μέχρι το 3,5-4. Λοιπόν, ανοίγουμε τη μηχανή από τον πίσω διακόπτη το πράσινο, που είναι ο νο. Η μηχανή ενεργοποιείται και ερχόμαστε λοιπόν μπροστά στο καντράν, εστίαση και εδώ, στο οποίο θα επιλέξουμε τι λειτουργία θέλουμε και αν θέλουμε manual ή synergic λειτουργία. Το πάνω κουμπί το πιέζουμε για μερικά δευτερόλεπτα και επιλέγουμε ανάμεσα σε συνεργειακή λειτουργία και σε manual, σε ηλεκτρόδιο και σε TIG. Λοιπόν, αν το γυρίσουμε μια φορά με το χέρι, βλέπουμε ότι αναβοσβήνει το αντίστοιχο αυτό είναι το ηλεκτρόδιο, αυτό είναι το συνεργειακό, το MAN είναι manual και η τσιμπίδα του TIG είναι η τσιμπίδα του TIG. Εμείς θα επιλέξουμε καταρχήν το συνεργειακό. Μία φορά πάτημα και το πήρε. Στο συνεργειακό λοιπόν έχουμε βάλει να κολλήσουμε flux. Αν είχαμε βάλει αέριο ή οποιοδήποτε άλλη αλουμίνιο, σίδερο, οξύδωτο, πατάμε αυτό το κουμπάκι για μερικά δευτερόλεπτα και το περιστρέφουμε για να επιλέξουμε flux. 0,8 μας λέει, 0,9 και το παίρνει. Εδώ αν το γυρίσουμε επιλέγουμε flux, αλουμίνιο, ανοξύδωτο, σίδερο. Εφόσον το πάμε στην αντίστοιχη θέση που θα αναβοσβήσει, πατάμε μια φορά για να το πάρει. Και αντίστοιχα εδώ επιλέγουμε το πάχος του σύρματος που έχουμε βάλει. Εμείς έχουμε βάλει 0,8, είμαστε στο 0,8. Συνεργειακό λοιπόν flux 0,8. Συνεργειακό flux 0,8 πάχος. Λοιπόν,
Με το πάνω κουμπί τώρα, εφόσον βάλαμε συνεργειακό φλούξ, με το πάνω κουμπί επιλέγουμε το πάχος που έχουμε να κολλήσουμε. Ξαναλέω, το πάχος και όχι μέτρα ανά λεπτό ούτε τίποτα άλλο. Το πάχος που έχουμε να κολλήσουμε. Αυτόματα η μηχανή ρυθμίζει την ταχύτητα στο σύρμα και τη δύναμη που θέλει να δώσει συνεργειακά. Γι' αυτό λέμε ότι είναι συνεργειακή. Ότι επιλέγει αυτόματα ταχύτητα στο σύρμα και δύναμη. Όπως το βλέπετε, με περιστρέφοντας αλλάζει το πάχος που έχουμε να κολλήσουμε εδώ. Και αντίστοιχα αλλάζουν και τα μέτρα ανά λεπτό. Με το κάτω κουμπί αλλάζει η τάση στην τσιμπίδα και το πόσο εμβάθυνση εισχώρηση θέλουμε να κάνουμε στο μέταλλο. Όπως βλέπετε, αναβοσβήνει η γωνίτσα, πάει χαμηλά, πάει στη μέση, πάει να αφήνει υλικό περισσότερο. Εμείς το βάζουμε να είναι flat τις πιο πολλές φορές. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν τώρα να κολλήσουμε 2 χιλιοστά συνεργειακό. Πατάμε την τσιμπίδα μας, όσο που έχουμε βάλει το σώμα στο σημείο, πατάμε την τσιμπίδα μας, γυρνάει το σύρμα, απλώνουμε, κολλάμε. Σε περίπτωση τώρα που δεν θέλουμε να βάλουμε φλούξ συνεργειακό, θέλουμε να βάλουμε με αέριο, να κολλήσουμε είτε αλουμίνιο, είτε σίδερο, είτε ανοξίδωτο. Ερχόμαστε μπροστά στο πινακάκι. Κοιτάμε, MIG-MAG, το καλώδιο που έχει εδώ μας λέει ότι πρέπει να είναι στο συν. Το λύνουμε λοιπόν από το πλήν και το βάζουμε στο συν. Το λύνουμε και το βάζουμε στο συν. Λοιπόν, το σώμα μας λέει ότι πρέπει να είναι στο πλήν. Για αέριο μιλάμε πάντα. Όταν θέλουμε να κολλήσουμε με αέριο, ανοξίδωτα, αλουμίνια, σίδερα, επαναλαμβάνω, με αέριο. Καλώδιο λοιπόν στο συν, σώμα στο πλήν. Ερχόμαστε μπροστά στο ταμπλό. Είμαστε λοιπόν στο φλούξ, θέλουμε να βάλουμε αέριο. Συγγνώμη. Το κάτω κουμπί το πιέζουμε για μερικά δευτερόλεπτα. Θέλουμε να κολλήσουμε λοιπόν με αέριο, αλουμίνιο ή σίδερο ή ανοξίδωτο. Το φ είναι σίδερο, το S είναι ανοξίδωτο, το Α είναι αλουμίνιο και το φλούξ είναι φλούξ. Λοιπόν, ας πούμε ότι θέλουμε να κολλήσουμε σίδερο. Επιλέγουμε το φ, πατάμε μια φορά και επιλέγουμε μετά αντίστοιχα το πάχος, περιστρέφοντας αυτό εδώ το κουμπί, τι σύρμα έχουμε βάλει. 06, 08, άσο. Πες ότι έχουμε βάλει 08 που είναι συνηθισμένο. Το πατάμε μια φορά, αέριο είναι ατάλ. Το πατάμε, είμαστε έτοιμοι. Έχουμε λοιπόν συνεργειακό, σίδερο με αέριο και αντίστοιχα επιλέγουμε το πάχος από εδώ είπαμε. Το πάχος και από εδώ το πόσο δυνατά εμβάθυνση, εισχώρηση θέλουμε να κάνουμε στο μέταλλο. Το πάνω το πάχος και το κάτω η εισχώρηση στο μέταλλο. Επαναλαμβάνω, η μηχανή στο συνεργειακό επιλέγει αυτόματα μέτρα ανά λεπτό, όπως επίσης και τη δύναμη. Είμαστε έτοιμοι από εδώ. Πάμε μετά, τραβάμε από εδώ στη μέθοδο TIG. Μπροστά αν θέλουμε να επιλέξουμε σίδερο, αλουμίνιο, φλούξ, ανοξίδωτο κτλ, περιστρέφουμε το κουμπί, του δίνουμε άλλο ένα πάτημα και το επιλέγει. Αν θέλουμε να επιλέξουμε τώρα TIG ή ηλεκτρόδιο, το πάνω κουμπί για 3 δευτερόλεπτα όπως είδατε, συνεργειακό, manual, τσιμπίδα του TIG, ηλεκτρόδιο. Αν το πατήσουμε μια φορά το πήρε και επιλέγουμε τώρα πια τα μπέρ. Όπως βλέπετε μας δείχνει και το πάχος του ηλεκτροδίου, 2,5 εκεί. 3,5 αυτόματα η μηχανή δίνει τα μπέρ που θέλει.
μέχρι 3,2 στο ηλεκτρόδιο αυτό. Διάρρη και τα λοιπά. Θέλουμε να φύγουμε από αυτή τη λειτουργία ξανά. Σε κάθε λειτουργία που θέλουμε να φύγουμε πατάμε, είπαμε, το πάνω κουμπί και επιλέγουμε τι θέλουμε να κάνουμε. Και αντίστοιχα, αν θέλουμε να πάμε στη μέθοδο TIG, επιλέγουμε το TIG, τη βελόνα της να αναβοσβήνει, τη τζιμπίδα της, συγγνώμη, να αναβοσβήνει, και αντίστοιχα επιλέγουμε τα μπέρα από αυτό εδώ το κουμπί. Βλέπετε πως κάνω τις ρυθμίσεις προσεκτικά. Αυτός ήταν ο εύκολος τρόπος λειτουργίας και ρύθμισης της Technomig 215 Synergy. Ευχαριστούμε πολύ.